πάμε να προσθέσουμε πράγματα στο σαλόνι. House makeover για το σπίτι της Σνομπαρίας! Εγώ είμαι ο Χρήστος και σήμερα είναι η τρίτη μέρα του House Makeover που θα κάνουμε μερικά DIYs και θα προσθέσουμε πράγματα στο σαλόνι. Το πρώτο πράγμα που ξεκινήσαμε να κάνουμε με τη σωτηρία είναι να βγάλουμε την τηλεόραση πάνω από αυτό το τραπεζάκι, έτσι ώστε να το μεταφέρουμε και να το βγάλουμε έξω στην αυλή και να το βάψουμε. Σκεφτήκαμε μήπως δώσουμε μια τελευταία ελπίδα ζωής για αυτό το τραπεζάκι και έτσι πήρα ένα σπρέι σε γκρι χρώμα, το οποίο ταιριάζει με τον καναπέ που έχει στο σαλόνι και ξεκίνησα να το βάφω για να εκμοντερνιστεί λίγο. Spoiler alert, δεν άλλαξε και πάρα πολύ. Έβαλα και τη σωτηρία λίγο να βάψει τα τελειώματα στα πόδια κλπ. Κάπως έγινε πιο όμορφο, αλλά δεν με τρελαίνει γενικότερα. Λίγη ώρα αργότερα, και αφού περάσαμε δεύτερο χέρι στο τραπεζάκι, το μεταφέραμε πάλι μέσα, βάλαμε την τηλεόραση πάνω του και το βάλαμε στην θέση του. Εντάξει, κάτι δίνει, αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος. Ακριβώς μετά ξεκίνησα να περνάω καρφιά στον τοίχο, έτσι ώστε να κρεμάσουμε κάποιους πίνακες και κάποια πράγματα στον τοίχο για να μην είναι τόσο άδειο. Αυτό το μπλε χρώμα των ματιών τράβηξε όλα τα χρώματα από τον πίνακα στον άλλο τοίχο. Απ' την άλλη πλευρά προσθέσαμε ένα ρολόι και δίπλα στο ρολόι, λίγο πιο ψηλά από αυτό το τροχύλατο έπιπλο, βάλαμε αυτό το πίνακα που έχει λυσάξει, η σωτηρία να τον πάρουμε, αλλά θεωρώ ότι έχει βολέψει αρκετά καλά εκεί. Τελευταία πινελιά και επιτέλους κάτι με το οποίο είμαι εξοικειωμένος. Έβαλα αυτό εδώ πέρα το φυτό που σας είχα δείξει ότι το είχαμε αγοράσει και προς το παρόν αυτό είναι το αποτέλεσμα. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Επιτέλους αρχίζει να φαίνεται όμορφο. Να θυμηθούμε λίγο ότι σε αυτό το σημείο υπήρχε το μπουντουάρ και πεταμένα πράγματα και τηλεόραση στη γωνία. Μια κακή κατάσταση, η οποία ακόμα δεν έχει τελειώσει, γιατί εν τέλει το τραπεζάκι θα το βγάλουμε από εκεί πέρα. Μάλλον δεν θα μείνει και στο σπίτι γενικότερα. Θα γίνουν πολλές αλλαγές ακόμα, πιστέψτε με, μη μας κράξετε παραπάνω κάτω στα σχόλια. Αλλά τουλάχιστον ακόμα και τώρα έχει έρθει σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση από αυτή που ήταν. Και χαίρομαι γιατί πλέον πιστεύω το απολαμβάνει πολύ περισσότερο και η σωτηρία όταν είναι στο σπίτι. Σοπερέγια, έλα εδώ. Πώς μας φαίνεται? Έχει αλλάξει όλο, ρε. Έχει γίνει. Σαλόνι. Πριν ήταν ένα μπουντουάρ εδώ πέρα. Πριν ήταν άστο. Είναι πολύ χαρούμενη. Και έχουμε να προσθέσουμε και άλλα πράγματα, οπότε stay tuned θα πω εγώ. Και άλλα φυτά. Όχι, εντάξει, δεν θα το κάνω αυτό. Αλλά κάτι εδώ κοντά, κάτι θα Ναι, γίνει. είναι top, είναι top. Οπότε αυτά για σήμερα. Πάτε ένα follow και εμείς θα τα πούμε στην επόμενη μέρα του House Makeover για το σπίτι της Σνομπαρίας.